Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Να είσαστε όλοι καλά. Με υγεία πάνω απ' όλα. Και αν οτιδήποτε απρόοπτο συμβαίνει στη ζωή σας, πάντα θέλω να σας πω, αξίζει τον κόπο να το αντιμετωπίζετε με δύναμη, με αισιοδοξία και πάνω απ' όλα με γνώση. Και σήμερα το θέμα που έχουμε όχι απλά μας αφορά όλους, αλλά νομίζω ότι είναι ενσωματωμένο μέσα στο ίδιο το DNA μας. Το θέμα μας λοιπόν είναι αυτοκαταστροφική συμπεριφορά. Αυτοκαταστροφικές συμπεριφορές. Τι να πούμε, ότι στην καθημερινότητα, λίγος πολύ όλοι μας, ενώ λέμε ότι αγαπάμε τον εαυτό μας, ίσως τον φροντίζουμε, αγαπάμε και τους άλλους ανθρώπους γύρω μας, αλλά πολλές φορές τα πράγματα έτσι όπως τα βλέπουμε, δυστυχώς στη συνέχεια τα βλέπουμε με τέτοιο τρόπο, ώστε οι αντιδράσεις απέναντι στον εαυτό μας είναι πολλές φορές αυτοκαταστροφικές. Βλέπετε, υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που πίνουν, άρα αυτοκαταστρέφονται, παίρνουν ναρκωτικά, αυτοκαταστρέφονται, έχουν μέσα τους πάρα πολύ θυμό, αυτοκαταστρέφονται, έχουν βουλημία ή ανορεξία, έχουν αυτοκτονικές τάσεις και τόσα άλλα που μπορούμε να απαριθμίσουμε. Μα από τον πιο φτωχό μέχρι τον πιο πλούσιο, από τον πιο όμορφο μέχρι τον πιο άσχημο, χωρίς διακρίσεις, από οποιασδήποτε εθνικότητας άνθρωπους και αν πάρουμε, όλοι μας, λίγος πολύ, σε κάποια φάση της ζωής μας, έχουμε αυτοκαταστροφικές τάσεις. Γιατί όμως μας συμβαίνει αυτό? Θα μπορούσαμε αυτό να το αλλάξουμε? Πιστεύω ότι μπορούμε να το αλλάξουμε. Για να δούμε, μέσα από αυτή τη συζήτηση που θα κάνουμε σήμερα και από τους εκλεκτούς καλεσμένους που έχουμε, θα μπορέσουμε να βγάλουμε ένα συμπέρασμα και να πάρουμε και κάποια ωφέλη, ώστε από αύριο, από σήμερα, από τώρα, από την επόμενη στιγμή, να αλλάξουμε τον τρόπο που βλέπουμε τα πράγματα και όλα να είναι προς όφελός μας και όχι προς την καταστροφή μας. Λοιπόν, θέλω να σας συστήσω και να ευχαριστήσω πάρα πολύ που είναι κοντά μας και ήρθε από την Αθήνα ο κ. Βασίλης Κονταξάκης, παρόλο ότι είναι κριτικός, ομότιμος καθηγητής ψυχιατρικής του Πανεπιστημίου Αθηνών και όχι μόνο, είναι αντιπρόεδρος της Ελληνικής Ψυχιατρικής Εταιρείας και πολλά χρόνια διατελέσατε και πρόεδρος της προληπτικής ψυχιατρικής της Παγκόσμιας Ψυχιατρικής Εταιρείας. Άρα καταλαβαίνετε ότι ο άνθρωπος έχει όλα του τα χρόνια της ζωής του αφιερώσει στην ψυχιατρική και μάλιστα έχει βγάλει και ένα εξαιρετικό βιβλίο από όπου πήρα και το έμπνευσμα για να κάνουμε αυτή τη σημερινή μας εκπομπή. Αυτοκαταστροφική συμπεριφορά. Είναι εξαιρετικό για όλους τους υπηρέτες, όπως λέω εγώ, της υγείας και για τον πιο απλό άνθρωπο. Έτσι, αυτοκαταστροφική συμπεριφορά. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο. Αναφέρεται σε όλα, στην αυτοκτονία, στην ευθανασία, στις εξαρτήσεις, σε πάρα πολλά. Και δίνει και τις προτάσεις του. Δίπλα ακριβώς είναι ο Εστέλιος ο Καλογύρου, ο οποίος, καλώς ήρθες Εστέλιο μου, τον έχουμε φιλοξενήσει ξανά ως ψυχολόγο, αλλά σήμερα θα τον χρησιμοποιήσουμε, θα τον εκμεταλλευτούμε σε εισαγωγικά, με την καλή έννοια, ως κοινωνιολόγο. Εκ δεξιών μου βρίσκεται ο Λεωνίδας ο Καστρινάκης, ο οποίος είναι ο εισηγητής της ψυχοσωματικής νοημοσύνης. Θα δούμε κατά πόσο αυτό το κεφάλαιο πώς μπορεί να βοηθήσει. Και η Μαρία Ικανδεράκη, συστημική ψυχοθεραπεύτρια και τη γνωρίζω πάρα πολύ καλά στην πολύ καλή δουλειά που κάνει ως πιστοποιημένη εκπαιδεύτρια στο νευρογλωσσικό προγραμματισμό. Καλημέρα. Δηλαδή υποστηρίζουμε πια, αγαπημένοι μου κύριε Κονταξάκη, ότι ο άνθρωπος με τη σκέψη του, με κάποιους μηχανισμούς που εκπαιδεύεται γι' αυτό, μπορεί να αλλάξει την τροπή των πραγμάτων και τον τρόπο που σκέφτεται και τον τρόπο της συμπεριφοράς του και να καλυτερεύσει την ποιότητα της ζωής του και να μην αρρωσταίνει, ούτε να έχει αυτοκαταστροφική συμπεριφορά. Πάμε όμως να δούμε τι σημαίνει αυτοκαταστροφική συμπεριφορά. Ναι, καταρχάς, σε σχέση με αυτό που είπατε, φυσικά μπορεί ο άνθρωπος να αλλάξει τον εαυτό του, παρά το ότι η δομημένη προσωπικότητα πολλοί πιστεύουν ότι ελάχιστα μπορεί να αλλάξει τη διαδρομή. Ίσως προς το τέλος της ζωής κάποια χαρακτηριστικά επιδεινώνονται. Δηλαδή ο τσιγκούνης γίνεται πιο τσιγκούνης, ο κλειστός πιο κλειστός. Πιστεύετε κι εσείς? Συγγνώμη, αλλά μόνο τα κακά χαρακτηριστικά, τα καλά δεν επιδεινώνονται? Κοιτάξτε, γενικώς τα χαρακτηριστικά αλλάζουν ελάχιστα στη διάρκεια της ζωής. Τώρα, αυτοκαταστροφική συμπεριφορά. Καταρχάς, ο τίτλος δείχνει ότι είναι ένα ευρύτατο φάσμα συμπεριφορών. Δεν είναι μόνο η αυτοκτονία. Δηλαδή υπάρχει ένα, θα έλεγε κανείς, φάσμα συμπεριφορών ή ιδεών που αρχίζουν από τον ιδεασμό, την ιδέα να κάνει κανείς κακό στον εαυτό του, προχωρούν στην απόπειρα
και φτάνουν σε μια ολοκληρωμένη αυτοκτονία. Αυτό δεν είναι απαραίτητο να λειτουργήσει σαν συνεχές, δηλαδή όπως ξέρετε και είπατε, πάρα πολλοί άνθρωποι έχουν στο μυαλό τους μια ιδέα. Τους έρχεται η ιδέα, βρίσκονται σε μια δύσκολη κατάσταση να δώσουν ένα τέρμα στη ζωή τους και δεν κάνουν τίποτα. Αλλάζουν οι συνθήκες της ζωής τους μετά από λίγες μέρες και επανέρχονται στα φυσιολογικά. Υπάρχουν όμως άλλοι άνθρωποι οι οποίοι ακολουθούν αυτό το συνεχές και φτάνουν και στην αυτοκτονία ακόμα. Και υπάρχουν και άνθρωποι που φτάνουν στην αυτοκτονία χωρίς να προηγηθούν καθόλου, για διάφορους λόγους που ίσως θα αναπτύξουμε αργότερα. Χωρίς εννοείται να βάλουν την ιδέα μες στο μυαλό τους για πολύ καιρό, αυτό εννοείται. Ναι, και το κάνουν ξαφνικά. Ούτε να κάνει απόπειρα, γιατί αυτές είναι προβαθμίδες της αυτοκτονίας. Ναι. Που μπορεί και ένας ψυχίατρος να προλάβει ένα τέτοιον άνθρωπο ή κάποιος άλλος. Κάτι άλλο που έχει σημαντικό. Εκτός από αυτό που ξέρουμε σαν αυτοκτονία, υπάρχουν οι λεγόμενες παρααυτοκτονικές συμπεριφορές. Ποιες είναι αυτές? Παραδείγματος χάρη, να οδηγεί ένας άνθρωπος σε ένα αυτοκίνητο με μεγάλη ταχύτητα μεθυσμένος. Είναι αυτοκτονικό ισοδύναμο, διότι μπορεί να οδηγήσει σε αυτοκτονία. Να ένας άνθρωπος ο οποίος έχει μια σοβαρή σωματική νόσο και πρέπει να παίρνει κάποια φάρμακα και δεν τα παίρνει. Να σας πω μόνο κάτι που έχει πολύ ενδιαφέρον. Η Ελλάδα είναι στις τελευταίες θέσεις της Ευρώπης όσον αφορά τις αυτοκτονίες. Στην τελευταία. Στις τελευταίες. Υπάρχει και η Μάλτα, η Κύπρος κλπ. Είναι όμως στην πρώτη θέση της Ευρώπης όσον αφορά τα τροχαία ατυχήματα. Βέβαια. Και αυτό πρέπει να μας βάζει και σε κάποιες σκέψεις. Γιατί ορισμένα τροχαία είναι δυνητικές αυτοκτονίες. Δηλαδή όταν ο άλλος, ο νεαρός, πάρει το αυτοκίνητο και τρέχει σε αυτούς τους δρόμους που δεν είναι για να τρέξει, με υπερβολική ταχύτητα και μεθυσμένος πολλές φορές, αυτό... Για να συμπληρώσω, αλλά και το κάπνισμα, το υπερβολικό κάπνισμα είναι μια παρααυτοκτονική συμπεριφορά, έτσι. Κοιτάξτε, και το κάπνισμα και το να πίνει κανείς υπερβολικά, αναφέρθηκα σε ακραίες καταστάσεις, γιατί φυσικά και όλα αυτά... Θα τα πούμε όλα αυτά, γιατί αυτές είναι, όπως είπατε, οι ακραίες καταστάσεις. Όμως εδώ η αυτοκτονική συμπεριφορά, μάλιστα μπορώ να πω χαρακτηριστικά, και αν καταφέρουμε να τον έχουμε και στην γραμμή μας, τον πατέρα Γεώργιο Τζάβλα, ο οποίος είναι συστημικός οικογενειακός σύμβουλος. Μόλις τον πήρα τηλέφωνο και του λέω: πατέρα Γεώργιο, θέλω να έρθετε να συμμετέχετε κι εσείς σε αυτό το θέμα. Μου λέει: θα έρθω ευχαρίστως, γιατί και εγώ έχω αυτοκτονική συμπεριφορά πολλές φορές. Θέλω να πω, ανεξαιρέτως όλοι μας. Να δώσω το λόγο λίγο στον Λεωνίδα τον Καστρινάκη. Αυτό που λέμε ψυχοσωματική νοημοσύνη, έτσι, έχει κάποια σχέση με αυτή την αυτοκτονική συμπεριφορά? Έχει, όπως είπε και ο κύριος Κονταρξάκης, θα μιλήσω προσωπικά. Ναι. Ότι η αυτοκαταστροφική συμπεριφορά, η δικιά μου, με την υπερφαγία, την απουσία άσκησης και ένα σωρό παθολογικές συνήθειες, το οποίο με έφερε εμένα σε μια κατάσταση να έχω άπνοιες, να έχω μη αναζωογονητικό ύπνο. Οπότε στην καθημερινότητά μου να μπαίνω σε διαδικασίες οι οποίες δυνητικά οδηγούν σε επιλογές αυτοκαταστροφικές. Οπότε όλο το φάσμα, όπως σωστά το περιέλαβε ο κύριος Κονταξάκης, είναι ένα τεράστιο φάσμα στο τι μας οδηγεί να πράξουμε στην καθημερινότητά μας, έτσι ώστε να οδηγήσει σε κάτι μη λειτουργικό για μας και για τη ζωή μας. Τώρα, υπάρχουν πάρα πολλές αιτίες, που όμως πολλές φορές εμείς οι άνθρωποι υπερβάλλουμε. Τους δίνουμε περισσότερη σημασία από όση χρειάζεται και γι' αυτό στρεφόμαστε ενάντια στον εαυτό μας. Ποιες θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι αυτές οι καθημερινές αιτίες που είναι άδικο να τους δίνουμε τόση μεγάλη σημασία? Πίσω από κάθε συμπεριφορά υπάρχει μια ανάγκη. Ξετυλίγοντας το κουβάρι, κανένας δεν συμπεριφέρεται έτσι χωρίς λόγο. Υπάρχει μια ανάγκη η οποία, αν δεν καλυφθεί με μια πιο υγιή, πιο λειτουργική συνήθεια, αυτή η συμπεριφορά είτε θα επιτείνεται, θα μεγαλώνει δηλαδή, είτε θα συνεχίζει. Οπότε, ξετυλίγοντας το κουβάρι στο ποια είναι η ανάγκη, δημιουργούμε τις προϋποθέσεις ώστε αυτή η ανάγκη να καλυφθεί με ένα πιο υγιή τρόπο. Και έτσι μπαίνουμε σε μια πιο λειτουργική συμπεριφορά. Αλλά πρέπει ο άνθρωπος όμως, αυτό που πάντα καταλήγουμε, να έχει αναγνώθει σε αυτόν, έτσι. Φυσικά να έχει αναγνώθει σε αυτόν και να έχει ικανοποιήσεις, μικρές ή μεγάλες, από την καθημερινότητά του. Παραδείγματος χάρη στο χώρο της δουλειάς, έτσι. Η δουλειά η ίδια
σαν ανεργία συμβάλλει πάρα πολύ στην αυτοκτονικότητα, με το παρατεταμένο στρες κλπ. Η εργασιακή ανασφάλεια το ίδιο. Οι καλές συνθήκες δουλειάς όμως ευωδώνουν την ψυχική ευεξία του ανθρώπου. Δηλαδή όταν πας το πρωί στη δουλειά σου και δεις τον άλλον να σου χαμογελά και έχεις ένα ευχάριστο περιβάλλον, γυρίζεις στο σπίτι σου και είσαι ευτυχισμένος άνθρωπος. Εδώ παρένθεση. Μπορεί πάντα το περιβάλλον να μην είναι το κατάλληλο. Μπορείς όμως, αν θέλεις εσύ, να το δημιουργήσεις ως ένα βαθμό. Δηλαδή, μην ζητάμε μόνο από τους άλλους να μας χαμογελούν. Πρέπει και εμείς να χαμογελάμε. Έτσι δεν είναι? Δεν είναι πάντα τόσο εύκολο. Σίγουρα. Μα δεν είμαστε πλασμένοι για τα εύκολα. Έτσι δεν είναι? Αλλά να πω κάτι. Ναι. Ένας μεγάλος φιλόσοφος, σύγχρονος φιλόσοφος, κοινωνικός φιλόσοφος, ο Καρλ Μάρξ, έλεγε πάνω σε αυτό που έλεγε και ο Ταξάκης, ότι εκεί που είμαστε άνθρωποι, εκεί που πρέπει να δείξουμε πώς διαφέρουμε από τα ζώα, δηλαδή στη δημιουργική μας ζωή, εκεί, το θέμα της δουλειάς, δουλεύουμε σαν τα ζώα. Και όταν πάμε σπίτι για να εκπληρώσουμε τις ζωώδεις ανάγκες μας, δηλαδή να φάμε, να ξεκουραστούμε, να αναπαραχθούμε, εκεί λέει νιώθουμε άνθρωποι. Δηλαδή, είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό. Αυτό είναι γραπτά του νεαρού Μάρξ. Μάλιστα. Αλλά είναι πάρα πολύ καλό. Μαρία, θέλω να κάνω ένα σχόλιο σε αυτό που είπε ο κ. Κονταξάκης και σε αυτό που είπε ο αγαπητός Λεωνίδας. Από την πλευρά της συστημικής, δύο είναι οι λόγοι που οδηγούν κάποιον σε αυτοκαταστροφική συμπεριφορά που τόσο ωραία τις ανέλυσες, από την πιο μικρή αυτοκαταστροφική μέχρι την αυτοκτονία. Το ένα είναι η έλλειψη νοήματος. Οι αρχαίοι μόνον πρόγονοι έλεγαν ήμαρτον του σκοπού. Είναι η μεγαλύτερη αμαρτία του ανθρώπου. Το να χάσει κάποιος τον προορισμό που έχει έρθει σε αυτή τη ζωή ή να μην τον έχει βρει ποτέ. Ξέρω ανθρώπους, κύριε Κονταξάκη, όπου ήταν 23 χρόνια σε χειροστάσιο, με εξωτερικές συνθήκες πλέον άθλιες και ήταν ευτυχισμένοι γιατί μέσα από αυτό το χειροστάσιο σπούδασαν 3 παιδιά. Άρα, το να έχω νόημα στη ζωή και ποιο προορισμό ακολουθώ, δίνει νόημα και σε αυτή την καθημερινότητα και πλαισιώνει αλλιώς τις δυσκολίες που θα αντιμετωπίσω. Το άλλο από την πλευρά της συστημικής, που έχει να κάνει με αυτό που είπε ο Λεωνίδας, ότι κάθε συμπεριφορά ικανοποιεί μια εσωτερική ανάγκη, είναι ότι όταν κλείνω τα μάτια μου και δεν παραπέμπω σε καμία αγαπητική σχέση, τότε δεν έχει νόημα τίποτα. Και συγκεκριμένα αγαπητική σχέση με τους γονείς. Η βουλημία, η ανορεξία, το αλκοόλ, τα ναρκωτικά, αν θα το ψάξουμε θα δείτε ότι είναι συγκρουσιακή σχέση με τους γονείς. Και εκεί έρχεται η συστημική ή το NLP, που με θεραπευτικές διαδικασίες ή ασκήσεις ή μέσω θεραπευτικής ύπνωσης αλλάζεις αυτή την εικόνα, έχοντας την ελπίδα μετά, αφού αλλάξει αυτή η εικόνα, να αλλάξει και η δράση απέναντι στη ζωή. Απέναντι στη ζωή. Ναι. Κύριε Κονταξάκη, από τους ασθενείς που έχετε δει τόσα χρόνια ως ψυχίατρος, αυτό που λέει η κυρία Κανδεράκη, δηλαδή το νόημα της ζωής, βλέπετε πραγματικά ότι ισχύει? Δηλαδή, άνθρωποι που έχουν φτάσει στο σημείο να έχουν κατάθλιψη, έτσι, βαριά κατάθλιψη, μάνιο κατάθλιψη, μανίες, πανικούς και δεν ξέρω και εγώ τι άλλο, φοβίες, όλα αυτά. Είναι άνθρωποι που πραγματικά δεν έχουν νόημα ζωής ή είναι μπερδεμένοι λίγο? Να το πούμε νόημα ζωής, να το πούμε επενδύσεις στη ζωή. Δηλαδή, ο άνθρωπος πρέπει να έχει μία προοπτική μπροστά του. Σε όποια ηλικία κι αν είναι. Να βλέπει δηλαδή με αισιοδοξία το αύριο. Γιατί αν δεν μπορεί να δει με αισιοδοξία το αύριο, η ζωή είναι μια καθημερινότητα η οποία σε πνίγει στο τέλος. Επομένως έχει πολύ μεγάλη σημασία να έχει κανείς επενδύσεις για να βρει το νόημα της ζωής. Μικρές και μεγάλες, δεν έχει σημασία ποιες είναι αυτές. Αλλά να έχει κάτι, μια προοπτική για το μέλλον. Έτσι μπορεί να αποφύγει δυσάρεστες καταστάσεις και καταθλίψεις. Και να ξέρει βέβαια πάντα ότι στα δυσάρεστα ακολουθούν και ευχάριστα και το αντίστροφο. Η ζωή είναι ένας κύκλος που επαναλαμβάνεται. Σε μια πολύ ωραία επιστήμη που λέγεται Αγιουρβέρδα, και είχα κάνει μια εκπομπή, αναφέρθηκε ο γιατρός, ο κ. Κωστόπουλος, στις γεύσεις που είναι πικρή, ξινή, αλμυρή, πικάντικη, έτσι, γλυκιά. 5. Ακριβώς αυτές οι γεύσεις υπάρχουν μέσα στη ζωή. Η ζωή είναι εναλλαγή όλων αυτών των γεύσεων. Ναι. Έτσι, που πρέπει και να ταΐζουμε και τις 5 αισθήσεις μας κάθε μέρα με όμορφα πράγματα. Αναφέρεται μέσα στο βιβλίο σας πάρα πολύ εύστοχα αυτό
φοβερό που συμβαίνει μέσα στα ελληνικά σπίτια ιδιαιτέρως, αλλά και φυσικά παντού, η αιμονή με το διαδίκτυο, που είναι μια αυτοκαταστροφική τάση των παιδιών, έτσι, προς τον εαυτό τους, που τα παιδιά ακόμη δεν έχουν συνείδηση αυτής της πράξης. Εδώ η ψυχιατρική έχει λόγο? Βεβαίως και έχει λόγο. Καταρχάς, το διαδίκτυο είναι μια μεγάλη πρόοδος. Δηλαδή, κάθε πράγμα στη ζωή έχει μια θετική και μια αρνητική πλευρά. Έτσι και εδώ, το διαδίκτυο μας οδηγεί στη γνώση πολύ γρήγορα. Μπορούμε να μπούμε σε διάφορα site να μάθουμε πολλά πράγματα. Έχει όμως και αρνητικές πλευρές. Μια αρνητική πλευρά είναι η παρότρινση που κάνει πολλές φορές σε άλλους ανθρώπους, σε παιδιά, σε εφήβους, για διάφορα πράγματα. Και υπάρχουν, ας πούμε, παροτρύνσεις για αυτοκαταστροφικές συμπεριφορές που είναι τραγικές. Και αυτοκτονία. Και για αυτοκτονία. Μπορείς να μάθεις τρόπους να αυτοκτονήσεις. Βεβαίως. Και εδώ λειτουργεί αυτό που λέμε modeling, δηλαδή ο τρόπος, ίσως το πούμε παραπέρα, που προβάλλεται έχει αρνητικές συνέπειες και έχει περιγραφεί και σε πάρα πολλά άρθρα αυτό. Όταν παραδείγματος χάρη γίνεται μία απόπειρα ή μία αυτοκτονία με ένα ειδικό τρόπο, ακολουθούν κι άλλες. Θυμάστε το Μίκο και τη Μέρη στις Ακρόπολης στα Μέρη? Αυτοί λοιπόν ήταν δύο ερωτευμένοι νέοι οι οποίοι αυτοκτόνησαν. Ακολούθησε επιδημία αυτοκτονιών εκείνη η εποχή. Ερωτευμένων. Με τον ίδιο τρόπο ερωτευμένων και εμείς. Νομίζω ότι πέφτανε από την Ακρόπολη. Πέφτανε από την Ακρόπολη. Από την Ακρόπολη. Και υπάρχουν και πολλά άλλα γραπτά. Επομένως, δηλαδή, το διαδίκτυο έχει μια θετική πλευρά, αλλά έχει και πολλές αρνητικές. Και το χειρότερο είναι η εξάρτηση από το διαδίκτυο. Υπάρχουν νεαρά παιδιά που αναδιπλώνονται στον εαυτό τους, μένουν προσκολλημένα ώρες ολόκληρες, με ό,τι αυτό σημαίνει, διότι αυτό σημαίνει ότι μειώνονται οι κοινωνικές επαφές του ανθρώπου, που είναι απαραίτητες στην εφηβεία κυρίως, για να αναπτύξει σχέσεις, για να κάνει σεξ, για διάφορα πράγματα, και επομένως είναι καταστροφική. Αναδιπλώνεται ο άνθρωπος στον εαυτό του, το χειρότερο. Αυτή η αναδίπλωση του ανθρώπου στον εαυτό του, που μπορεί να μην είναι μόνο στα παιδιά αλλά και σε μεγαλύτερες ηλικίες, είναι έλλειψη αγάπης, έλλειψη ενδιαφέροντος από τους άλλους. Νιώθει ο άνθρωπος ότι του λείπει η ασφάλεια, το ενδιαφέρον από τους άλλους, η αγκαλιά. Νομίζω ότι νιώθει καταρχήν ότι εγώ δεν αξίζω. Φοβάται να ρισκάρει, γιατί αν πάω να μιλήσω εγώ με τον κύριο Κονταξάκη, που δεν τον ήξερα και τον γνώρισα σήμερα, για να τον προσεγγίσω, εγώ πρώτη παίρνω το ρίσκο και το φόβο ότι μπορεί να με απορρίψει ή να μην έχει την αποδοχή που η δικιά μου ψυχή χρειάζεται. Και επίσης, ανέφερε ο κύριος Κονταξάκης πάρα πολύ καλά το modeling. Τι έχω μάθει εγώ και τι βλέπω εγώ από την οικογένειά μου. Γιατί αν στους νέους που αναφέρατε με το διαδίκτυο, ο μπαμπάς είναι όλη μέρα στο τάμπλετ και η μαμά στο κινητό, το παιδί θα είναι στα video games. Μοντελοποιούν τη συμπεριφορά. Οι νευρώνες, πολύ καλά το ξέρετε εσείς, δια της μιμήσεως, λέει, μαθαίνει ο άνθρωπος, και δια της μιμήσεως χέρι. Αυτό που βλέπει αντιγράφει. Πριν πάμε στην παθολογία. Αλλά να πω κάτι. Ναι. Η αυτοκαταστροφική συμπεριφορά γενικά έχει τις αιτίες της στην παιδική ηλικία. Συνήθως τα άτομα αυτά, ή όλοι μας λίγο πολύ, έχουμε νιώσει μια απόρριψη. Άλλοι περισσότερο, άλλοι λιγότερο. Οι σοβαρές καταστάσεις, δηλαδή αυτοκαταστροφικοί άνθρωποι, είναι παιδιά που έχουν νιώσει πολύ μεγάλη απόρριψη από τους γονείς και δεν έχει αναγνωριστεί η παρουσία τους, η ατομικότητά τους, η δημιουργικότητά τους, κυρίως από το στενό οικογενειακό περιβάλλον και αργότερα από τους συνομήλικους. Αλλά θέλω επίσης να τονίσω, ο κ. Κονταξάκης ανέφερε την έλλειψη σχέσεων μέσω αυτό που γίνεται στο διαδίκτυο. Αλλά και υπάρχουν και σχέσεις που είναι καταστροφικές ή αυτοκαταστροφικές. Αυτό μην το ξεχνάμε. Δηλαδή, όλες οι συμπεριφορές μας, είναι ένα μεγάλο μέρος είναι και οι αυτοκαταστροφικές μας σχέσεις. Που μπορεί να είναι φιλικές, μπορεί να είναι οικογενειακές, μπορεί να είναι ερωτικές, έτσι, μπορεί να είναι ακόμη και συνεργατικές, ας πούμε. Ακριβώς. Συναδελφικές. Άρα, δύο πράγματα πριν πάμε στο μικρό μας διάλειμμα πρέπει να κοιτάξουμε. Πρώτον, οι γονείς να μην γίνονται τα μιμητικά, να μην βλέπουν τα παιδιά, τους γονείς, να παίζουν συνέχεια με ένα κινητό και με ένα τάμπλετ, γιατί και στο κομπιούτερ συνέχεια ο μπαμπάς, ξέρω εγώ, ή η μαμά, δεν ξέρω ποιος, γιατί αυτό είναι καταστροφικό πραγματικά, είναι μια εικόνα προς μίμηση. Και το άλλο είναι ότι πρέπει να προσέχουμε πάρα πολύ
με ποιους συναναστρεφόμαστε και πώς είναι οι συναναστροφές μας αυτές. Όπου μπορούμε, βέβαια. Και πρέπει να βάζουμε ένα όριο στις καταστροφικές μας σχέσεις. Πρέπει να τελειώνουν οι σχέσεις που έχουν τοξικές σχέσεις. Ναι, ή θα πρέπει να αλλάζουμε δρόμο ή να αλλάζουμε τον δρόμο ή να αλλάζουμε εμείς αυτό. Να προσθέσω σε αυτό που είπατε πολύ σωστά. Μέσα στους παράγοντες κινδύνου υπάρχουν και τα βιώματα της παιδικής ηλικίας για αυτοκαταστροφικές συμπεριφορές. Παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο η απόρριψη, αλλά παίζει μεγάλο ρόλο η στέρηση του γονέα. Δηλαδή, αν στερηθεί πριν τα 10 χρόνια ένα παιδί το γονέα, έχει μεγάλο κίνδυνο και για κατάθλιψη και για αυτοκαταστροφή. Δηλαδή, επίσης, τα ορφανά παιδιά είναι πιο επιρρεπή. Πριν την ηλικία των 10 ετών. Αυτό έχει σχέση με τη βιολογία του εγκεφάλου. Δεν είναι να σας το αναπτύξω πώς γίνεται αυτό. Και ένα δεύτερο, η κακοποίηση. Η κακοποίηση των παιδιών, που δεν είναι μόνο απόρριψη, αλλά και κακοποίηση. Σωστά. Πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και επανερχόμαστε σε αυτή την τόσο σημαντική συζήτησή μας. Όλοι μας έχουμε πολλές φορές στη ζωή μας εκδηλώσει κάποια αυτοκαταστροφική συμπεριφορά. Μπορεί και στην καθημερινότητά μας, μπορεί και κάθε μέρα. Γιατί, ξέρετε, η συνήθεια τι είναι, τι σημαίνει συνήθεια, τι είναι η συνήθεια. Συνήθεια είναι μια συμπεριφορά η οποία αναπαράγεται για ένα χρονικό διάστημα, γίνεται συνήθεια. Και γίνεται συνήθεια, αυτό που κάνουμε συνέχεια. Έτσι. Και λέμε ότι δεν μπορούμε να ξεφύγουμε από τις συνήθειές μας, αλλά αυτό δεν είναι αλήθεια. Είναι αλήθεια. Εγώ δίνω την απάντηση εκ των προτέρων. Από τη σύγχρονη νευροεπιστήμη του εγκεφάλου γνωρίζουμε ότι νέα νευρονικά δίχτυα, νέες συνδέσεις μεταξύ των νευρικών κυτάρων μπορούν να συμβούν. Οι νέες νευρικές συνδέσεις είναι μια νέα συμπεριφορά, η οποία, αν επαναληφθεί για ένα χρονικό διάστημα, θα γίνει μια νέα συνήθεια. Οπότε, επιλέγουμε ποια συνήθεια θέλουμε εμείς να υιοθετήσουμε για το πού θα μας οδηγήσει. Στην καθημερινότητα, οι άνθρωποι παίρνουν το δρόμο για σιτεία, ενώ προσδοκούν να βρεθούν στα Χανιά. Και συνεχίζουν στη ζωή, συνεχίζουν με την ίδια συνήθεια, στον ίδιο δρόμο και περιμένουν στον δρόμο τους να βρουν τα Χανιά, το οποίο δεν συμβαίνει ποτέ. Είναι ακριβώς όπως το παράδειγμα με το γάιδαρο και το καρότο. Έτσι λοιπόν, αναγνωρίζοντας το πού θέλω πραγματικά να πάω, το όχημά μου θα γίνει η συνήθεια που θα υιοθετήσω. Κρατήστε λοιπόν. Οι συνήθειες, οι οποιασδήποτε συνήθειες μπορούν να αλλάξουν πορεία. Φτάνει κάποια στιγμή να ξέρουμε πού πάμε, να το συνειδητοποιήσουμε και αυτό μπορεί να βοηθήσει και ένας ψυχίατρος, προφανώς ανάλογα την περίπτωση, έτσι, ένας συστημικός ψυχολόγος, έτσι, ένας θεραπευτής, ένας κοινωνιολόγος. Πάντως, πάντα υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που μπορούν να βοηθήσουν στο να αλλάξουμε συνήθειες και να μην είμαστε τόσο αυτοκαταστροφικοί. Τα ΜΜΕ όμως, Εστέλιο Καλογύρου, η τηλεόραση, τα σύριαλ. Ναι. Αυτό θα μας το αναλύσει ο κ. Κονταξάκης, αλλά θέλω να πω, γιατί έχει ασχοληθεί λιγάκι και με το θέμα περισσότερο, αλλά εκείνο που θέλω να πω είναι ότι γενικά ζούμε σε μια κοινωνία αυτοκαταστροφική. Όταν ξέρουμε ότι ο πλανήτης έχει πεπερασμένους πόρους και εμείς σπαταλάμε πλέον κάθε χρόνο μεγαλύτερη ποσότητα των πόρων που διαθέτει ο πλανήτης, αυτό θα μας οδηγήσει στο μηδέν, στην καταστροφή. Και σας αναφέρω ένα παράδειγμα μιας κοινωνίας παλιότερης, χιλιάδες χρόνια πριν, στην Ίσο του Πάσχα. Η Ίσος του Πάσχα είχε ένα πολύ ανεπτυγμένο πολιτισμό. Ήταν ένα νησί όμως πολύ απομονωμένο στον Ειρηνικό ωκεανό. Και κάποια στιγμή, και λόγω εμφυλίων πολέμων και λόγω κατασπατάλησης των πόρων του νησιού, ο πολιτισμός αυτός καταστράφηκε, αφανίστηκε, δεν έχει μείνει ούτε ένας και έχουν μείνει μόνο εκείνα τα αγάλματα που έχετε δει όλοι στην Ίσο του Πάσχα, κάτι έτσι πολύ επιβλητικά, κάτι μεγάλη ογκόληθη. Πρέπει να τα έχεις δει. Λοιπόν, αυτό θέλω να το παρομοιάσω με τη δική μας κατάσταση σήμερα. Η γη ολόκληρη είναι ένα νησί. Είναι ένα νησί στο διάστημα. Έχει πεπερασμένους πόρους. Έχει πεπερασμένες δυνατότητες. Έχουμε μία κοινότητα πανανθρώπινη που πρέπει να βρει τρόπο ή να επιβιώσει ή να αυτοκαταστραφεί. Και δυστυχώς μέχρι σήμερα τα σημάδια είναι πάρα πολύ δυσίωνα. Όμως είμαστε εδώ, το συζητάμε, χτυπάμε καμπανάκια για όλους μας, άρα και το περιβάλλον μας πρέπει να το προστατέψουμε. Έτσι, μπορούμε. Αυτό βέβαια θα μπορούσε να γίνει μια άλλη εκπομπή, πολλές εκπομπές που είναι οικολογία πια. Ναι, αλλά δεν είναι μόνο το περιβάλλον. Πρόσεξε, είναι και ότι είναι ο πολιτισμός μας που είναι το κυνήγι του κέρδους.
Όταν το κέρδος έχει αντικαταστήσει άλλες αξίες, το κέρδος όμως είναι και αδιφάγο και ασίδωτο και απάνθρωπο το κέρδος. Δεν μπορούμε να χτίσουμε ένα πολιτισμό πάνω στο κέρδος. Πρέπει να προσέξουμε αυτό το θέμα και τους πόρους του πλανήτη, αλλά και τις προσωπικές μας σχέσεις και τις εργασιακές σχέσεις και τις κοινωνικές θέσεις. Όλα αυτά. Αλλά ήθελα ο κ. Κονταξάκης να μιλήσει λίγο για τα media, που είναι πολύ ενδιαφέρον. Συμφωνώ πάντως με τις παρατηρήσεις σας που ήταν πολύ ενδιαφέρουσες. Δηλαδή, μιλάμε πλέον για μια κοινωνική αυτοκαταστροφικότητα, δηλαδή μη προσέχοντας το περιβάλλον, δημιουργώντας αυτές τις απάνθρωπες σχέσεις πολλές φορές μεταξύ μας, οδηγούμεθα ουσιαστικά σε έναν αφανισμό. Τώρα σχέση με τα ΜΜΕ είναι πολύ ενδιαφέρον το θέμα, γιατί όταν γίνει μια αυτοκτονία θέλουν να προβάλλουν τα ΜΜΕ το γεγονός, γιατί έχει πολύ ενδιαφέρον. Σημασία έχει πώς το προβάλλεις. Λένε λοιπόν από την Παγκόσμια Οργάνωση Υγείας ότι εμείς παραδείγματος χάρη στην ομάδα που έχουμε στο Πανεπιστήμιο κάναμε μια ειδική εκπαίδευση σε δημοσιογράφους. Όχι μόνο για την αυτοκαταστροφή, αλλά και γενικότερα για τα θέματα ψυχικής υγείας, για το πώς θα τα παρουσιάζουν. Στην περίπτωση αυτή έχει πολύ ενδιαφέρον όταν παρουσιάσεις κάτι να μην δώσεις έμφαση στον τρόπο, διότι αυτό ακολουθεί η μίμηση μετά και το καθεξής, αλλά να παρουσιάσει και την αντίστροφη πλευρά. Δηλαδή, πώς ένας άνθρωπος που ήρθε σε δυσάρεστη θέση απέφυγε να κάνει αυτό και βρήκε εναλλακτικές τρόπους στη ζωή του. Δηλαδή, για να δείξουν ότι ο δρόμος δεν είναι μονόδρομος. Σωστά. Έχει δύο πλευρές. Επομένως, πολλοί άνθρωποι έρχονται σε αδιέξοδα. Ο κυριότερος κίνδυνος αυτοκτονίας είναι όταν βρεθεί ο άνθρωπος σε απελπισία. Περισσότερο και από τη σοβαρή κατάσταση, απελπισία παίζει ρόλο. Δηλαδή, το μαύρο αδιέξοδο του νου. Επομένως, πάντα πρέπει να υπάρχουν εναλλακτικές λύσεις στη ζωή. Και εκείνη τη στιγμή λοιπόν να πει ότι έγινε αυτό, αλλά κοιτάξτε, υπήρχαν και πολλοί άλλοι άνθρωποι που βρέθηκαν σε αυτή τη φάση, αλλά επέλεξαν διάφορα εναλλακτικά σχέδια. Νομίζω ο Πασχάλη είπε ότι δεν έχει σημασία τόσο ο άνθρωπος να είναι έξυπνος ή να είναι σπουδαίος, να είναι ευέλικτος, να μπορεί να προσαρμόζεται, να είναι προσαρμοστικός. Και πολλές φορές και εγώ μέσα στην εκπομπή λέω ότι πόσοι άνθρωποι χωρίς πόδια, χωρίς χέρια, χωρίς μάτια, έτσι, και χωρίς τίποτα να έχουν, που λέμε εμείς χωρίς τον ήλιο μοίρα. Και όμως τους βλέπεις και με χαμόγελο και με δύναμη και δίνουν το παράδειγμα στους άλλους. Σε αυτό που λες, Εύα, λέω στους ασθενείς μου στα σεμινάρια μου ότι το 1922 με την καταστροφή της Μύρνης, το 1.200.000 Έλληνες που ήρθαν και εγκαταστάθηκαν σε στρατόπεδα ή σε προσωρινούς καταβλισμούς στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη, τον επόμενο χειμώνα το 25% αυτών πέθαναν από ελονοσία. Δεν αυτοκτονούσαν όμως. Πέθαναν από την πείνα και από τις αρρώστιες, αλλά δεν αυτοκτονούσαν. Μα στην Αφρική δεν έχουμε, ας πούμε, αυτοκτονίες. Άρα. Στην Αφρική. Ναι. Ούτε κατάθλιψη. Στη διάρκεια του πολέμου έχουμε αυτοκτονίες. Όχι. Γιατί δεν έχουμε? Είμαστε απασχολημένοι στο πώς θα αποφύγουμε τις οβίδες. Όχι. Αλλά... Ξέρετε γιατί? Γιατί η αυτοκτονία είναι μια μορφή επιθετικότητας, έτσι, η οποία προβάλλεται ή ενδοβάλλεται στον άνθρωπο. Σωστά. Λοιπόν, όταν την επιθετικότητα την προβάλλεις, τότε δεν την ενδοβάλλεις. Στον πόλεμο, λοιπόν, δεν υπάρχουν αυτοκτονίες. Και δεν υπάρχουν γιατί οι άνθρωποι προβάλλουν την επιθετικότητά τους στη μάχη. Σωστά. Άρα, λοιπόν, μάχεστε. Μάχεστε, δεν αυτοκτονείτε. Μάχεστε. Ο καθένας στη ζωή του. Ο ψυχικός πόνος, Λεωνίδα, και μετά ο ερωτικός πόνος, που επίσης είναι πολλές φορές αυτοκαταστροφικός και δημιουργεί ίντρικες πάρα πολλές. Ο ψυχικός πόνος, Μαρία και Λεωνίδα, σε εσάς απευθύνομαι, που μπορεί να είναι από το πένθος, μπορεί να είναι ο θρήνος, μπορεί να είναι η απώλεια, μπορεί να είναι πολλά πράγματα, έτσι. Κάθε πόνος, Εύα, που δεν είναι από ένα τραυματισμό, αλλά είναι μια χρονιότητα, σημαίνει ότι έχει αποδοθεί ένα νόημα σε κάτι, σε ένα γεγονός, και το νόημα αυτό πυροδοτεί στο σώμα αυτό που λέμε τις ορμόνες του στρες. Αδρεναλίνη, κορτιζόλη, ουσία Π, οι οποίες άγουν τον πόνο. Άρα, στην ουσία, δεν έχει να κάνει με το γεγονός αυτό καθεαυτό. Έχει να κάνει με το νόημα που αποδίδουμε στο κάθε γεγονός. Γι' αυτό βλέπουμε
ανθρώπους που γεννιούνται ορφανοί, μεγαλώνουν με δύσκολες συνθήκες, με κακοποίησεις και όμως δεν προοδεύουν. Είναι λειτουργικοί, προοδεύουν. Βλέπουμε ανθρώπους που κατ' εμάς παρατηρώντας τους απ' έξω είναι ιδανικά όλα και όμως εμφανίζουν σύνδρομα πόνο, αυτοκαταστροφικές συμπεριφορές στο maximum. Να κάνω μια παρένθεση. Πάρα πολύ ενδιαφέρον έχει να μελετήσουμε διάφορες προσωπικότητες πολύ λαμπερές, εντός εισαγωγικών, πολλούς καλλιτέχνες δηλαδή, που ενώ εμείς πιστεύουμε ότι είναι στο απόγειο της δόξας τους, αυτοκτονούν. Έτσι. Το οποίο έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Έχει να κάνει με το νόημα που εμείς προσδίδουμε σε κάτι και όχι με το πραγματικό γεγονός. Όπως είπε άριστα ο κύριος Κονταξάκης, όταν το νόημα που βάζω στην κατάσταση δεν δημιουργεί συνθήκες ώστε εγώ να εκτονώσω αυτή την ενέργεια που έχω, αυτή τη ζωτική ενέργεια, αυτή εσωστρέφεται και με καταβάλει οδηγώντας με σε αυτοκαταστροφικές συμπεριφορές μέχρι το τελικό κομμάτι της αυτοκτονίας. Πολύ ωραία. Μαρία μου, δώσ' μου λίγο, κράτα αυτό που θέλεις να πεις, να πάμε στον πατέρα Γεώργιο που τον έχουμε στο Skype και είμαστε ευτυχείς τουλάχιστον που το καταφέραμε. Πατέρα Γεώργιε, καλή σας μέρα, τι κάνετε? Καλημέρα σας. Χαίρομαι πάρα πολύ που σας βλέπουμε. Κρίμα που δεν είσαστε στο στούντιο, αλλά δεν πειράζει. Οι υποχρεώσεις σας ήταν πολύ δύσκολες σήμερα. Λοιπόν, δεν έχει σημασία. Ακούσατε λιγάκι, σας είπα κιόλας ότι το θέμα μας ήταν αυτοκαταστροφική συμπεριφορά. Συζητάμε πολλά θέματα, γιατί είναι πάρα πολλά στην καθημερινότητα. Όχι μόνο η αυτοκτονία που είναι το σοβαρότερο, αλλά η εξάρτηση από το διαδίκτυο, ο αλκοολισμός, το κάπνισμα, οι συμπεριφορές που έχουν μέσα φόβο, πανικό. Οι τοξικές σχέσεις έτσι, με ανθρώπους που ίσως δεν είναι οι κατάλληλοι και μας δημιουργούν αυτοκαταστροφική συμπεριφορά και πολλά άλλα. Εσείς από την πλευρά σας, επειδή είσαστε και συστημικός οικογενειακός σύμβουλος και εκπαιδευτικός και πολλά άλλα και είσαστε σε επαφή με την νεολαία και ιδιαίτερα τους νέους ανθρώπους, βλέπετε, αλλά και στην καθημερινότητα και μάλιστα μου είπατε κι εσείς, κύριε Τελιδάκη, και εγώ έχω αυτοκαταστροφική συμπεριφορά, δηλαδή μας αφορά όλους μας. Ποια είναι η τοποθέτησή σας, πατέρα Γεώργιε? Θέλω να καλημερίσω όλους τους τηλεθεατές σας, αγαπητή μου Εύα, εσένα προσωπικά και όλους τους καλεσμένους σας. Να πω ότι η διαδικτυακή σύνδεση έχει το πλεονέκτημα ότι μπορώ να είμαι κοντά σας. Γιατί και να είμαι κοντά σας, αλλά να μην έχω όμως την προσωπική επαφή, η οποία είναι πολύ σημαντική για να μιλήσω για ένα τόσο σημαντικό θέμα. Θα προσπαθήσω μέσω από αυτής της άψυχης επικοινωνίας, αλλά πολύ κοντινή σε εσάς, να πω μερικές σκέψεις πάνω σε αυτό το πολύ σοβαρό θέμα που οι εκλεκτοί σας προσκεκλημένοι σίγουρα θα το αναλύσουν και θα δώσουν στους τηλεθεατές σας πάρα πολλές πλευρές και ιδιαίτερα σκοτεινές πλευρές που έχει το θέμα της αυτοκαταστροφικής συμπεριφοράς. Προχθές που τηλεφωνηθήκαμε μαζί σας είπα ότι όλοι μας έχουμε μία μικρή τάση προς την αυτοκαταστροφή και αυτό δεν είναι μόνο ότι, δηλαδή αυτό δεν προϋποθέτει παραδείγματος χάρη ότι θα αυτοκτονήσουμε, αλλά και ακόμα η βουλημία ή ακόμα ο τρόπος που τρέχουμε στον δρόμο και οδηγούμε. Σωστά. Ο τρόπος που συμπεριφερόμαστε, ο τρόπος που αντιμετωπίζουμε τον εαυτό μας σε κρίσιμα στάδια, σε κρίσιμες στιγμές, δηλώνει μια τάση αυτοκαταστροφής η οποία οι ειδικοί και ιδιαίτερα οι ψυχίατροι μπορούν να πούν πού οφείλεται αυτό. Αν κάνουμε μια επιστροφή στο παρελθόν μας, θα δούμε ότι κάπου υπάρχει ένα ψήγμα που μας οδηγεί σε μια έλλειψη, θα λέγαμε, περιποίησης του εαυτού μας. Ό,τι προηγήθηκε στο παρελθόν μας ακολουθεί στο παρόν και ο στόχος είναι αυτό να θεραπευτεί και όχι αντί να γίνει η αυτοκαταστροφική συμπεριφορά, δηλαδή αντί να έχουμε ροπή προς τον θάνατο που μας είπε πολύ χαρακτηριστικά ο μεγάλος Sigmund Freud, αυτό να γίνει η ροπή προς τη ζωή. Και ως ιερέας αλλά και ως συστημικός σύμβουλος και εκπαιδευτικός εμπνέουμε από αυτές τις ημέρες αυτήν την ροπή, τη δύναμη του ανθρώπου, να την μεταστοιχειώσει, να την μεταπλάσει σε δημιουργικότητα, σε προσφορά, να εμπνευστεί από την γέννηση του Ιησού Χριστού, που εκείνος ήρθε τι να κάνει, να αναπλάσει τον άνθρωπο, να τον αναμορφώσει και να του δείξει ξανά τον δρόμο
για να πάει μπροστά, δηλαδή να μεταστοιχειώσει τις δημιουργικές του δυνάμεις, το κατοικώνα του, όπως λέμε στην Εκκλησία, σε πράξεις, έργα και οτιδήποτε αναδεικνύουν τον εαυτό μας, αλλά και την κοινωνία μέσα στην οποία ζούμε. Πατέρα Γεώργιε, άρα νομίζω ότι μια πολύ καλή πρόταση είναι ο εθελοντισμός, η αλληλεγγύη, η προσφορά στους άλλους, γιατί ένας άνθρωπος με ψυχικό πόνο δικό του, αν πλησιάσει άλλους ανθρώπους που έχουν ίσως μεγαλύτερο ψυχικό πόνο και θελήσει να τους συμπαρασταθεί, εκεί λοιπόν εξωστρέφεται και έτσι νομίζω ότι μπορεί να χαμηλώσει τους τόνους στο να κάνει κακό στον εαυτό του, αλλά θα θελήσει να προσφέρει περισσότερο από τον εαυτό του. Επιτρέψτε μου. Στον πατέρα Γεώργιο. Πατέρα Γεώργιο, σας πει ο κ. Κονταξάκης κάτι που θέλει, ναι. Καλησπέρα σας. Χαίρετε κύριε Κονταξάκη. Λοιπόν, αυτό το πολύ σημαντικό που έχει βρεθεί μέσα από τις έρευνες είναι ανάμεσα στους προστατευτικούς παράγοντες σε σχέση με μια αυτοκτονία είναι η θρησκευτική πίστη. Έχει βρεθεί ότι οι θρησκευόμενοι έχουν πολύ λιγότερες πιθανότητες να κάνουν τέτοιες ενέργειες. Και αυτό δεν οφείλεται μόνο στο γεγονός ότι απαγορεύει η θρησκεία την αυτοκτονία. Οφείλεται και στο γεγονός ότι η Εκκλησία λειτουργεί σαν κοινωνικό υποστηρικτικό σύστημα για τον άνθρωπο. Γι' αυτό χρειάζεται να έχουμε και εμπνευσμένους και φωτισμένους ιερείς, γιατί δεν είναι όλοι το ίδιο. Αυτό να το πούμε, όπως δεν είναι όλοι οι δάσκαλοι το ίδιο, όπως δεν είναι όλοι οι γιατροί το ίδιο κλπ. Ωραία, πατέρα Γεωργέ. Να πάρω το νήμα, να πάρω δύο φράσεις που είπατε και εσείς. Στο ένα λεπτό που μας απομένει, πατέρα Γεώργε. Ναι. Αλλά και αυτό που είπε ο κύριος Κονταξάκης. Το πλαίσιο πρέπει να είναι υποστηρικτικό. Ιδιαίτερα σε μια τοξική κοινωνία, και όταν λέμε τοξική κοινωνία εννοούμε όλες αυτές τις προσβολές που δεχόμαστε και μέσω από την πληροφορία και μέσω από την εικόνα και μέσω από την διαστρέβλωση της πραγματικότητας. Να πάρουμε λοιπόν, πρέπει να έχουμε ένα υποστηρικτικό πλαίσιο. Υποστηρικτικό πλαίσιο δημιουργεί η Εκκλησία ως φορέας, υποστηρικτικό πλαίσιο δημιουργούν οι άλλοι πολιτιστικοί και κοινωνικοί φορείς, η αλληλεγγύη, το σχολείο, και εμείς είμαστε υποχρεωμένοι εντός εισαγωγικών, αλλά καλύτερα θα λέγαμε έχουμε καθήκον να δημιουργήσουμε δίπλα μας δομές οι οποίες θα υποστηρίξουν σήμερα αυτούς τους ανθρώπους που χρειάζονται αυτήν την δύναμη, την έμπνευση, αλλά και τους εαυτούς μας, γιατί όπως είπα στην αρχή, δεν ξέρουμε ποιος θα βρεθεί σε αυτή τη θέση που να χρησιμοποιήσει, να χρειαστεί το υποστηρικτικό πλαίσιο, να χρειαστεί δηλαδή την αγάπη του συναδέλφου του, του συνανθρώπου του. Άρα λοιπόν, κύριε Κονταξάκη, το υποστηρικτικό πλαίσιο της Εκκλησίας είναι πολύ σημαντικό. Θα πάω τώρα στην κυρία Εύα που είπε από πού θα εμπνευστούμε ή ότι πρέπει να μοιράσουμε τον εαυτό μας, ή η αλληλεγγύη είναι πολύ σημαντικό στις μέρες μας. Και θα πω ότι ο Ιησούς Χριστός γεννήθηκε για να μοιράσει τον εαυτό του μαζί μας και να μας πει ότι και εσείς πρέπει να μοιράσετε τον εαυτό σας με τους άλλους. Δηλαδή τι να κάνουμε, ό,τι έχουμε, αγάπη, ευτυχία, χαρά οικογενειακή και ατομική και προσωπική. Αυτά είναι χαρίσματα τα οποία έχουμε. Μας δόθηκαν για να τα μοιράσουμε. Και να κλείσω την κουβέντα μου, ελεημοσύνη δεν είναι μόνο να βγάλουμε από τη τσέπη μας χρήματα να δώσουμε σε κάποιον που τα έχει ανάγκη. Να πάρει ψωμάκι, να πάρει το γάλα των παιδιών του. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Αλλά η ελεημοσύνη είναι και η έμπνευση που θα δώσει έναν άνθρωπο, ο οποίος επιχειρηματικά έχει παραπέει, έχει αποτύχει, οι συνθήκες τον οδήγησαν σε μια χρεοκοπία. Η έμπνευση. Η ελεημοσύνη είναι η αγάπη που θα δώσει σε κάποιον άνθρωπο που πάσχει και υποφέρει από ανίατες και άλλες ψυχοφθόρες ασθένειες. Να πάει πιο μπροστά και να αντέξει. Η ελεημοσύνη είναι να επισκεφτείς έναν άνθρωπο, να του δώσεις ένα λόγο ελπίδας, να του πεις μη φοβάσαι, είμαι εδώ για σένα, ναι. Θα μοιράσω τον εαυτό μου μαζί σου. Αυτό είναι το χρέος μας, αυτές τις ημέρες ιδιαίτερα τις Άγιες, οι οποίες είναι και λίγο προκλητικές, γιατί μας προκαλούν σήμερα ιδιαίτερα την ένδια από αυτούς που έχουν. Άρα λοιπόν βάζω μια ανωτελεία, να δώσουμε έμπνευση στους ανθρώπους και να λάβουμε κι εμείς έμπνευση.
Ευχαριστούμε πάρα πολύ, πατέρα Γεώργια. Να είστε πάντα καλά. Και επειδή η εκπομπή μας μπορεί να μεταδοθεί και θα μεταδίδεται και σε επανάληψη και άλλες μέρες, οποιασδήποτε, λέμε ότι εγώ πιστεύω, είναι σωστό να λέμε ότι οι Άγιες μέρες είναι κάθε μέρα της ημέρας, κάθε μέρα του μήνα, κάθε μέρα του χρόνου. Είναι μια Άγια μέρα, γιατί δεν ξέρουμε αν αυτή η μέρα θα επαναληφθεί. Άλλωστε, το κάθε λεπτό είναι ανεπανάληπτο. Μετά το Skype με αυτό θα πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και επανερχόμαστε. Πολύ εύστοχα, προηγουμένως ο κ. Κονταξάκης μας είπε ότι όλοι εμείς οι δημοσιογράφοι, τα ΜΜΕ, θα έπρεπε μετά από ένα γεγονός δυσάρεστο, μπορεί να είναι αυτοκτονία, μπορεί να είναι ατύχημα, μπορεί να είναι οτιδήποτε, αλλά αυτοκαταστροφικό, θα έπρεπε κανονικά να δίνουμε και την αντίθετη όψη της ζωής, ώστε να μην μένει ο τηλεθεατής μόνο στο παράδειγμα μιας αυτοκτονίας ή ενός δυστυχήματος ή ενός εγκλήματος ή οτιδήποτε άλλο. Θα πρέπει λοιπόν να έχουμε την άλλη πλευρά. Μαρία μου, σε είχα διακόψει, είχαμε πει τότε, νομίζω, για το ψυχικό πόνο. Σωστά. Ναι. Και την ώρα που ο άνθρωπος, Εύα μου, νιώθει το μεγάλο ψυχικό πόνο, δεν έχει συνείδηση της αυτοκαταστροφικής του τάσης. Και εδώ τώρα έγκυται η χρησιμότητα του συστήματος που το περιβάλλει να μετατραπεί σε υποστηρικτικό, είτε είναι οικογένεια, είτε είναι περιβάλλον, είτε είναι φίλοι, που είναι το καλύτερο δώρο, για να τον αφυπνίσει. Πότε η συμπεριφορά είναι αυτοκαταστροφική? Όταν βγούμε και πιούμε ένα ποτηράκι κρασί, αυτό το λένε κοινωνικό πότι. Αν σηκωθώ μέσα στη νύχτα για να πάω να πάρω μες στη βροχή ρετσίνα, αυτό είναι αλκοολισμός. Εάν με καλέσει σε ένα τραπέζι, βγούμε όλοι μαζί παρέα και φάω λίγο παραπάνω γιατί είναι το φαγητό πολύ νόστιμο, αυτό ικανοποιώ τις γεύσεις μου. Αν κάνω όμως νυχτερινές εφορμήσεις στο ψυγείο, ή αν τρώω μέχρι να σκάσω και μετά βάζω δάχτυλο, αυτό είναι βουλημία. Να ξέρουμε λοιπόν το δίκτυ, το καμπανάκι. Εάν εγώ ξεχάσω να κάνω μαστογραφία, είναι αμέλεια. Αν μια κυρία που έχει διαγνωστεί με καρκίνο του μαστού, που ξέρω τέτοια περίπτωση ασθενής μου, έκανε 3,5 χρόνια να κάνει μαστογραφία και όταν πια το έκανε ήταν πλέον αργά και πέθανε, ή αν κάποιος καπνίσει ένα τσιγάρο, μπορεί να το θεωρήσει ότι ήπια ένα ποτάκι, κάμψα και ένα τσιγάρο μέσα στα κοινωνικά πλαίσια. Έχω ασθενή που βγήκε από εντατική και συνεχίζει να καπνίζει. Αυτό είναι αυτοκαταστροφική συμπεριφορά. Και εκεί έρχεται και ο ρόλος του υποστηρικτικού περιβάλλοντος να τον βγάλει από το επίπεδο της απελπισίας, που απελπισία τι σημαίνει? Εγώ δεν μπορώ να βοηθήσω τον εαυτό μου και κανένας άλλος δεν μπορεί. Εκεί τώρα θέλει εξωτερική πηγή. Είτε έναν γιατρό, είτε ένα φίλο να τον σπρώξει ότι υπάρχει κι άλλη κατεύθυνση. Υπάρχει κι άλλη επιλογή. Δεν είναι μονόδρομο στο αδιέξοδο. Είναι πολύ σημαντικό, γιατί η Μαρία, είδες καθημερινές, κύριε Κονταξάκη, είδατε, ανέφερε καθημερινές εκφράσεις της ζωής μας. Ακριβώς. Και είπαμε και Στέλιο να μιλήσουμε και λίγο για την αυτοκαταστροφή μέσα από τον έρωτα. Τον ερωτικό πόνο. Τον ερωτικό πόνο. Γιατί έχει κάνει και ο έρωτας είναι η ροπή για τη ζωή που έλεγε και ο πατήρ Γεώργιος. Είναι η μόνη δύναμη που αντιμάχεται το θάνατο. Γιατί γεννά τη ζωή. Έτσι. Συνήθως, αλλά εμείς είμαστε φτιαγμένοι να ζούμε μαζί. Δηλαδή να ζούμε ένα αρσενικό και ένα θηλυκό συνήθως. Στην εποχή μας έχει καταργηθεί αυτό. Πάντως η ανάγκη της συντροφικότητας είναι υπαρκτή και πολύ έντονη. Όταν λοιπόν χωρίζουμε ή όταν χαλάει μια σχέση, είναι ένας μικρός θάνατος. Υπάρχει ένας μεγάλος πόνος. Και δεν είναι μόνο ο πόνος της απώλειας, αλλά είναι και η απόρριψη που αισθανόμαστε ότι δεν αξίζουμε ίσως, ότι δεν έχει νόημα να υπάρχουμε μόνοι μας. Και αυτό μπορεί να μας οδηγήσει σε πολύ έντονη αυτοκαταστροφική συμπεριφορά, που είναι δικαιολογημένη κατά έναν τρόπο, κατά μία έννοια, αλλά δεν θα έπρεπε να είναι κάτι μόνιμο. Δεν θα έπρεπε. Πώς το αλλάζουμε αυτό, δηλαδή, εδώ τι, ας το πούμε, συνταγή ζωής μπορούμε να δώσουμε? Να μην παίρνουμε σοβαρά τις ερωτικές μας σχέσεις. Όχι, βέβαια. Να τις παίρνουμε, αλλά ποια είναι η υγιή συμπεριφορά μας. Βέβαια, είναι και μεγάλο κεφάλαιο κι αυτό, έτσι. Πολύ μεγάλο κεφάλαιο. Θα κάνουμε μια εκπομπή μόνο γι' αυτό. Αλλά γενικά πρέπει να καταλάβουμε ότι αν συνήθως οι άνθρωποι βρίσκονται σε μια συγκυρία στη ζωή τους και ταιριάζουν μαζί. Αλλά στη συνέχεια, όπως είπε και ο κύριος Κονταξάκης, οι άνθρωποι αλλάζουν και
δεν αλλάζουν πάντα προς την ίδια κατεύθυνση. Πάνε στη διαφορετική. Τότε πρέπει να καταλάβουμε ότι ο δρόμος μας, η σκητάλη πρέπει να περάσει από αυτόν τον σύντροφο που είχαμε και να τη δώσουμε σε κάποιον επόμενο. Δηλαδή πρέπει πάντα να βρίσκουμε εκεί που είμαστε το κατάλληλο σύντροφο για την κατάσταση που μας ικανοποιεί. Αλλά να μην νιώθουμε απόρριψη, δηλαδή όχι επειδή έχασα ένα σύντροφο σημαίνει ότι δεν αξίζω. Γιατί αυτό είναι ένα άλλο συναίσθημα πολύ σοβαρό που μπορεί να μας φέρει αυτοκαταστροφικές τάσεις. Και γι' αυτό έχει σημασία τι ακούμε και τι βλέπουμε. Βλέπετε, υπάρχουν και τα τραγούδια όπως «Τη σκότωσα γιατί την αγαπούσα». Εκεί απευθύνεται στα κατώτερα αίσθητά μας, δηλαδή στην κάτω καρδιά μας, στην κάτω από τον οφαλό μας καρδιά, που είναι συγκεντρώνονται όλες οι μικρότητές μας. Είναι ενδιαφέρον αυτό, «Τη σκότωσα γιατί την αγαπούσα». Και όχι μόνο. Δηλαδή αυτές οι ενέργειες που σκοτώνεις και σκοτώνεσαι είναι στα πλαίσια αυτά που λέμε. Βέβαια. Δηλαδή εκφράζεις την επιθετικότητα προς τα έξω στον άλλον και μετά τη στρέφεις στον εαυτό σου. Είναι δύο πλευρές του ιδίου νομίσματος. Και λέγεται εδώ σε βιολογικό επίπεδο ότι υπάρχει μία εγγενώς παρορμητική συμπεριφορά στον άνθρωπο, ο οποίος προσδιορίζεται γενετικά. Αυτή τη στιγμή ξέρουμε και τα γονίδια τα οποία είναι υπεύθυνα για αυτήν την ιστορία. Οι άνθρωποι λοιπόν αυτοί έχουν την τάση, όχι ότι θα το κάνουν πάντα, είτε να κάνουν επιθετικές πράξεις προς τα έξω είτε προς τα μέσα. Έχει βρεθεί ότι οι άνθρωποι που έχουν αυτοκαταστροφικές ενέργειες έχουν κάνει και επιθετικές πράξεις κάποια στιγμή στη ζωή τους. Και αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία και για την πρόληψη βέβαια σε αυτούς τους ανθρώπους. Το θέμα είναι να ξέρουμε ότι με την καρδιά αποφασίζουμε το σωστότερο. Ενώ το μυαλό μας, το κομπιούτερ σχεδιάζει, το έχουμε ξαναπεί. Αλλά υπάρχει και μια θέση μέσα στον ψυχισμό μας, έτσι Λεωνίδα μου, που εκεί μαζεύονται όλες αυτές οι αδυναμίες μας, οι αυτοκαταστροφικές, που είναι οι θυμοί μας, οι ζήλιες μας, οι μνησικακίες μας, οι συγκρούσεις μας. Ακριβώς. Στη φράση «μπρος γκρεμός και πίσω ρέμα», είναι σημαντικό να σκεφτούμε ότι υπάρχει και αριστερά και δεξιά. Δεν είναι μόνο το μπροστά ή το πίσω. Σωστά. Η αυτοκαταστροφική συμπεριφορά είναι επειδή έχω επικεντρωθεί σε έναν δρόμο. Άρα με οδηγεί ή στο ρέμα ή στον γκρεμό. Δεν βλέπω διέξοδα. Ακριβώς. Βλέποντας όλες τις πλευρές του γεγονότος, του πράγματος, ανακαλύπτω ότι υπάρχει αριστερά και δεξιά. Και τότε εκμεταλλεύομαι. Γιατί η αυτοκαταστροφική συμπεριφορά χρειάζεται ενέργεια. Είναι μια δυναμική κατάσταση. Αν αυτή τη στρέψω προς δημιουργικές οδούς, θα εκμεταλλευτώ αυτή τη συμπεριφορά και θα γίνω δημιουργικός, λειτουργικός και θα εμπνεύσω και τους γύρω μου. Δεν είναι τυχαίο που σε δύσκολες εποχές της ανθρωπότητας αναπτύχθηκαν οι τέχνες, τα γράμματα, η κουλτούρα, ο πολιτισμός. Σε δύσκολες εποχές. Άνθρωποι οι οποίοι μέχρι τώρα τους συζητάμε μετά από χιλιάδες χρόνια, σπουδαίοι σοφοί της αρχαιότητας και όλων των πολιτισμών, δεν ζήσανε σε ιδανικές συνθήκες, με πλούτη, με μεγαλεία κτλ. Ίσα-ίσα το αντίθετο. Σε αυτό που λες, ξεχνάμε ότι ο Νέλσον Μαντέλα έμεινε 27 χρόνια σε ένα κελί 4 τετραγωνικά και επειδή είχε νόημα αυτό που έκανε, άντεξε και βγήκε με τόση ενέργεια για να κυβερνήσει μια χώρα. Και να την κυβερνήσει με δικαιοσύνη. Με δικαιοσύνη και όχι με αποθυμένα. Έτσι, αυτό ακριβώς. Πόσο σημαντικό είναι αυτό που είπατε προηγουμένως για τις διάφορες φάσεις που περνάει ο άνθρωπος στη ζωή του. Δηλαδή, παραδείγματος χάρη, αυτό αφορά τη σχέση και τον έρωτα. Γεννιέται ο άνθρωπος, μεγαλώνει, γίνεται έφηβος, κάνει γνωριμίες, παντρεύεται. Στη συνέχεια όμως μπαίνει σε μια άλλη φάση, τη λεγόμενη κλιμακτηριακή φάση. Αλλάζει η βιολογία του σαν άνθρωπος, αλλάζουν οι συνήθειές του. Έρχεται και η πλήξη καμιά φορά. Βέβαια. Και να προσθέσω ότι στις γυναίκες ειδικά οι φάσεις είναι πολύ διακριτές. Πολύ διακριτές, αλλά κοιτάξτε, αυτή τη στιγμή πιστεύετε ότι και οι άντρες έχουν κλιμακτηριακή περίοδο. Ίσως δεν έχει τα ίδια χαρακτηριστικά με τη γυναίκα και σε ένταση, αλλά εντούτοις υπάρχει. Σε αυτές όλες τις φάσεις πρέπει να είναι τόσο ευέλικτος ο άνθρωπος για να προσαρμόζεται στα καινούργια δεδομένα. Και οι σχέσεις υφίστανται μεγάλη κρίση σε αυτές τις μεταβατικές περιόδους. Γι' αυτό νομίζω ότι, όπως είπε και ο Λεωνίδας πολύ σωστά, πρέπει αμέσως εκείνη τη στιγμή που είναι η κρίση να σκεφτόμαστε ότι δεν υπάρχει μονόδρομος. Ακριβώς. Υπάρχουν πάρα πολλοί δρόμοι που μπορούμε να επισκεφθούμε, να περπατήσουμε και να βγούμε από αυτήν και να μεταμορφώσουμε την κρίση σε ευκαιρία. Αυτό είναι το καλύτερο. Να προσθέσω κάτι. Ναι, βεβαίως. Και ένας από τους λόγους που η μονογαμία είναι ένα μοντέλο
που θεωρείται ξεπερασμένο και μη λειτουργικό πλέον για τις ανάγκες της σύγχρονης κοινωνίας είναι αυτό. Ότι πρέπει να έχουμε περισσότερους συντρόφους από ένα στη διάρκεια της ζωής μας. Μην εισάγεις κενά δαιμόνια, Στη διάρκεια της ζωής μας, είπα. Ειδικά μετά τον ιερέα. Αυτό είναι, είπαμε, μια άλλη συζήτηση. Παρακαλώ, μην το λάβετε υπόψη σας. Διότι η μονογαμία, επίσης ψυχιατρικά, έχει αποδειχθεί ότι είναι πιο ασφαλής. Κοιτάξτε, είναι ένα θέμα αμφιλεγόμενο βέβαια. Υπάρχουν και τα υπέρ και τα κατά. Φτάνει να υπάρχει αγάπη. Γιατί η Εκκλησία λέει ότι αν δεν υπάρχει αγάπη, ανήθικος εστί ο γάμος. Σωστό. Λέμε ότι για να επιβιώσει ένας γάμος ή μία σχέση σοβαρή, πρέπει να ερωτευόμαστε κάθε μέρα τον ίδιο άνθρωπο. Τώρα μας τα λες καλά. Κοιτάξτε, θα ήθελα όμως να πω το εξής. Ερωτευόμαστε διάφορα πράγματα στη ζωή μας. Δεν ερωτευόμαστε μόνο ανθρώπους. Σωστό. Υπάρχουν σχέσεις αγάπης, ακόμη και έρωτα με ζώα. Και ερωτευόμαστε και ιδέες. Και επομένως υπάρχουν πολλοί τρόποι για να ανανεώσει κανείς τα συναισθήματα. Και πρέπει να ερωτευτούμε και τον εαυτό μας πρωτίστως. Τώρα ερχόμαστε σε σωστό δρόμο. Διότι αυτό θα μας βγάλει από την αυτοκαταστροφική πορεία μας. Επειδή ο χρόνος είναι λιγοστός και θέλω λίγο τον κύριο Κονταξάκη να μας πει για αυτό το πολύ σημαντικό θέμα που είναι επίσης πολλών εκπομπών θέμα, η ευθανασία. Αυτό είναι τεράστιο θέμα και απασχολεί. Θα σας ανοίξω έτσι τη συζήτηση με μια παρατήρηση που είδα σε μια δημοσίευση σε ένα περιοδικό επιστημών υγείας οικονομικού τύπου, όπου είπε το εξής. Καταλήγουν στο εξής συμπέρασμα. Από τα μεγαλύτερα προβλήματα των προσεχών δεκαετιών στην Ιαπωνία οικονομικά είναι η αύξηση του μέσου όρου ζωής των ανθρώπων. Γιατί αυξάνονται οι δαπάνες υγείας τραγικά. Δηλαδή όσο περνάει η ηλικία η νοσηρότητα αυξάνει, η συνοσηρότητα αυξάνει, τα νοσήματα είναι πιο συχνά, οι ανάγκες νοσηλείας περισσότερες και ούτω καθεξής. Αυτό και μόνο δείχνει γιατί ασχολούνται τώρα τελευταία τόσο πολύ με αυτά τα θέματα της ευθανασίας και της υποβοηθούμενης αυτοκτονίας. Τα οποία βέβαια θέματα έχουν ηθικές, δεοντολογικές, πρακτικές, οικονομικές πλευρές. Και είναι και ολισθηρά. Υπάρχει μια θεωρία της ολισθηρής πλαγιάς, πώς δηλαδή μπορείς να πέσεις από τη χρήση στην κατάχρηση. Όπως ξέρετε, σήμερα σε πολλές χώρες της Ευρώπης έχει νομιμοποιηθεί η ευθανασία, στην Ολλανδία, στο Βέλγιο, στην Ελβετία, στο Όρεγκον, στις Ηνωμένες Πολιτείες και το καθεξής. Ένα πρόβλημα είναι για την Ελλάδα ότι δεν έχει ασχοληθεί δυστυχώς ακόμα με το θέμα. Μάλιστα. Λυπάμαι που δεν έχουμε ιδιαίτερο χρόνο. Έχουμε πολύ ελάχιστο, Στέλιο. Μια παρατήρηση. Στον όρκο του Ιπποκράτη, που τον ξέρουμε όλοι, απαγορεύεται η αυθανασία. Αυτό είναι ένα θέμα, ένας προβληματισμός. Η αξία στην ανθρώπινη ζωή. Αυτό νομίζω ότι μπορεί να απομακρύνει τις αυτοκαταστροφικές συμπεριφορές. Λεωνίδα μου, για να κλείσουμε έτσι. Εγώ αυτό που θέλω να δώσω σαν οπτική είναι ότι ο κόσμος αξίζει να ζήσει αυτό που μπορεί να είναι. Και σίγουρα δεν είναι η αυτοκαταστροφική συμπεριφορά που εκφράζει αυτή τη στιγμή. Αξίζουμε κάτι καλύτερο, Μαρία μου. Ο καθένας ξεχωριστά. Αξίζουμε κάτι καλύτερο, ο καθένας ξεχωριστά, και αν μπορούσαμε να καταλάβουμε το δώρο της ζωής που εμπεριέχουμε όλοι, τη μοναδικότητα, και ότι αυτό το δώρο μας δόθηκε, άρα το διαχειριζόμαστε τον καλύτερο δυνατό τρόπο, και ότι πάντα υπάρχει λύση, αρκεί να κάνω έτσι το χέρι μου να τη ζητήσω. Πάντα. Για τους ανθρώπους που έχουν κατάθλιψη και δεν θέλουν να βγουν από το σπίτι τους, δεν θέλουν να δουν άλλους ανθρώπους, νιώθουν μοναξιά και ούτω καθεξής, ενώ μπορεί να υπάρχουν πληθώρα ανθρώπων που τους αγαπούν. Και εν πάση περιπτώσει, ας μην γίνεται και πλέον της μόδας αυτό το θέμα της κατάθλιψης. Δύο λογάκια για να κλείσουμε, κύριε Κονταξάκη. Κοιτάξτε, η κατάθλιψη έχει άμεση σχέση με την αυτοκαταστροφή και την αυτοκτονία. Οι άνθρωποι που έχουν η κατάθλιψη είναι διαφόρων διαβαθμίσεων. Από πολύ ελαφριά μπορεί να είναι και πάρα πολύ σοβαρή. Νομίζω ότι οι άνθρωποι που έχουν κατάθλιψη πρέπει οπωσδήποτε να πάνε σε έναν ειδικό να αντιμετωπίσουν το πρόβλημα, γιατί η σχέση κατάθλιψης αυτοκαταστροφής είναι στενή και το ένα οδηγεί στο άλλο. Θα ήθελα κλείνοντας να πω ότι αυτό που μένει τελικά από τη σημερινή συζήτηση είναι την ενδιαφέρουσα συζήτηση, ότι ο άνθρωπος πρέπει να έχει εναλλακτικές λύσεις στη ζωή του, ότι ο άνθρωπος
πρέπει να βλέπει με αισιοδοξία το μέλλον και πρέπει αυτή την ημέρα που του ξημερώνει να τη χαίρεται κάθε μέρα. Γιατί μπορεί να είναι και μοναδική. Μπορεί να είναι και μοναδική. Ευχαριστώ. Να είσαστε καλά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους τους. Λεωνίδα Καστινάκη, Μαρία Κανδεράκη, κύριε Κονταξάκη, Πρωθυπουργέ Στέλιο Καλογύρου. Και εσείς με υγεία πάνω απ' όλα. Γεια σας.